Περίμενε λίγο. Πάμε. Γεια σας. Θα σας δείξω 3 τρόπους προσανατολισμού στο χώρο. Πρώτος τρόπος είναι να προσανατολιστούμε με βάση τον ήλιο. Εφόσον ο ήλιος ανατέλει ευθεία μας, πίσω μας θα είναι η δύση, δεξιά μας θα είναι ο νότος και αριστερά μας θα είναι ο βορράς. Δεύτερος τρόπος προσανατολισμού είναι με βάση μια εκκλησία. Ξέρουμε πάντα ότι το ιερό του χτίζεται 7 ανατολικά, οπότε μπορούμε να βρούμε και τα άλλα σημεία του ορίζοντα. Και τρίτος τρόπος είναι μια πηξίδα, η οποία δείχνει πάντα το μαγνητικό βορρά. Έτσι, εφόσον έχω έρθει με ευθεία προς το βορρά, πίσω μου θα βρίσκεται ο νότος, δεξιά μου θα βρίσκεται η ανατολή και αριστερά μου θα βρίσκεται η δύση. Ευχαριστώ πολύ, γεια σας. Λαμπρινή, για εξήγησέ μας πρώτα τι είναι το αζιμούθιο. Το αζιμούθιο είναι οι μοίρες από το βορρά προς την κατεύθυνση που θέλουμε να πάμε. Οι μοίρες εκείνες ονομάζονται αζιμούθιο. Ωραία. Για κατευθυνθείτε τώρα και εσείς κορίτσια στις γυρίστε προς τις 180 μοίρες βόρειο-ανατολικά. Αζιμούθιο βορειοανατολικό. Είναι 180. Να δούμε, θα γυρίσετε και τα δύο ομάδες στο ίδιο σημείο. Μπράβο. Έτσι κι αλλιώς 180 μοίρες είναι ο μισός ο κύκλος, που σημαίνει ότι έπρεπε να είστε ακριβώς, είναι ο νότος. Άρα έπρεπε να γυρίσετε προς τον νότο. Ήταν ερώτηση παγίδα, ναι. Λοιπόν, να σας ρωτήσω τώρα κάτι πιο απλό. Για πέστε μου, έτσι κι αλλιώς όπως είπαμε, πάντα γυρνάμε δεξιόστροφα, όπως το ρολόι και μετράμε. Ο τοίχος της αίθουσας, τι αζιμούθιο έχει? Έχει 290 μοίρες. Συμφωνείς, Κατερίνα? Περίπου 300. 307. 307 μοίρες. Ωραία. Και ο πίνακας, πάντα γυρνάμε δεξιόστροφα, είπαμε. Πάντα δεξιόστροφα. Είναι 120 μοίρες. Αυτό εδώ πέρα 121 μοίρες. Ωραία. 120. Δεν πειράζει, μία μοίρα πάνω κάτω. Αυτό εδώ πέρα είπαμε ονομάζεται αζιμούθιο. Ευχαριστώ πολύ, κορίτσια.